καλώς ήρθατε στο Τηλεκοντρόλ και σε ένα ακόμη spoiler για τη σειρά Παγιδευμένη. Καταιγιστικές θα είναι οι εξελίξεις στη δραματική σειρά, καθώς νέα πρόσωπα εισβάλλουν στη ζωή των ηρώων, ενώ πολλές αποκαλύψεις αλλάζουν τα δεδομένα. Αρχικά, σύμφωνα με τις πληροφορίες μας, μια νέα γυναίκα θα μπει για τα καλά τόσο στην επαγγελματική όσο και στην προσωπική ζωή του Σταύρου. Πρόκειται για την Αγγελική Ρούσου, την οποία υποδίεται η Ιωάννα Τριανταφυλλίδου. Η Αγγελική θα αλλάξει τις ισορροπίες όλων. Πρόκειται για μια νέα, όμορφη, δυναμική εισαγγελέα, η οποία αναλαμβάνει σοβαρές υποθέσεις και συνεργάζεται με τον Σταύρο, ενώ κάποιες φορές έρχεται και σε κόντρα μαζί του. Η Αγγελική θα γοητεύσει τον εισαγγελέα και ο Σταύρος για πρώτη φορά θα δείξει ένα άλλο πρόσωπο. Την ίδια στιγμή, ο αγώνας του Δημήτρη, προκειμένου να αποκαλυφθεί ο πραγματικός δολοφόνος του Άγγελου, συνεχίζεται. Από την άλλη, ο Αλέκος πιέζει τον Σταύρο να συντάξει την πρότασή του για το κατηγορητήριο που θα ενοχοποιεί την Άννα εν ώψη της δίκης της, αλλά εκείνος προσπαθεί να κερδίσει χρόνο. Στο μεταξύ, ο Δημήτρης προσπαθεί παράλληλα να εντοπίσει ποιος παραποίησε τα αποτελέσματα της σήμανσης, με σκοπό να κατηγορηθεί άδικα και τα καταφέρνει. Η Κάλια θα βρεθεί στο στόχαστρο των ερευνών. Ο Δημήτρης, μη μπορώντας να αποτρέψει ότι η Κάλια είναι αυτή που προσπάθησε να τον παγιδεύσει, αρχίζει να παρακολουθεί τις κινήσεις τις τελευταίες μέρες και έτσι θα ανακαλύψει ένα νέο στοιχείο που θα τους οδηγήσει στην αλήθεια και στον πραγματικό ένοχο. Ο Δημήτρης είναι αυτός που καταφέρνει να βρει όλα τα στοιχεία και τον ενοχοποιούν και κάνει τα πάντα για να τον φέρει ενώπιον της δικαιοσύνης πριν προλάβει να διαφύγει. Ποια θα είναι όμως η αντίδραση του πραγματικού ενόχου όταν θα καταλάβει ότι δεν υπάρχει πλέον διέξοδος?